κόρη μου, φιλτροχοάνα. Με πιάσαν οι πόνοι. Ποιοι πόνοι? Πονάει ο αγκώνας μου. Γεννάω. Μα κόρη μου, άμα σε πονάει ο αγκώνας σου, δεν γεννάς. Μα, έτσι λες εσύ γιατί? Γιατί μωρέ, τι θα γεννήσεις από τον αγκώνα? Χόνδρο. Μανά, έσπασαν και τα νερά. Πούντα, δεν βλέπω τίποτα. Να τα. Τώρα τα βλέπεις? Μωρή, τα νερά όταν σπάνε δεν είναι φιαλωμένα. Ηλίθια, ηλίθια. Σε έχουν κάνει και αγία εδώ στη γειτονιά μετά το θαύμα με το κατουρημένο κρομίδι. Ποιος να είναι πάλι? Να το πάλι το κουδούνι που χτυπάει. Να πας να ανοίξεις, παλιοκόριτσο. Εντάξει, να πάω. Αμάν! Μπερδεύτηκα στο μπλακούτα μου. Τρώω σαβούρα στην εσωτερική σκάλα που δεν έχουμε. Κουτρουβαλάω. Ποιος να είναι τώρα? Γεια σου μωρό φυτροκάζανα. Μαλαπερδίτο, τι ευχάριστη έκπληξη. Φυτροτσάτσαρα, ήρθα να μου κάνεις θαύμα και τέτοια. Έλα μου δω τότε να σου το κάνω το θαύμα, μαλαπερδίτο. Σιγά μωρή χλαπάτσο, άλλο θαύμα εννοώ για να με φασώσεις με τον μπλακούτα για ένα πνευστήρα. Σουρέ. Δηλαδή, τι θες να σου κάνω? Θέλω να με κατουρίσεις και να φυτρώσω. Μα, γιατί να θες να φυτρώσεις, μαλαπερδίτο? Για να πάρω πτυχίο. Επειδή με το διάβασμα δεν τα πάω και πολύ καλά, είπα να έρθω να με κατουρίσεις, να φυτρώσω και να γίνω φυτό. Αποφύτιση και τέτοια. Δεν μου έρχεται να σε κατουρίσω, μαλαπερδίτο. Έλα ρε μωρό, κάνε μου τσισάκια. Δεν μου έρχεται ρε παιδί μου. Kiss me baby one more time. Και τέτοια. Ωραίο μωρό η Britney, Kiss me baby one more time. What did you say? I don't speak French. Ρε Σαύρα, κατούραμε ρε. Πόσο χαμηλά έχω πέσει ο ταπεινωμένος ο μαλαπερδίτο. Άτιμη κοινωνία και τέτοια. Δεν έχω ρε αλατσίσα. Γιατί ρε Ικουάνα? Γιατί τα έκανα στον ύπνο μου. Όχι ρε γάμοτο, τώρα θα φυτρώσουν τα σεντόνια και όχι το πτυχίο μου. Δικαιού που θα έλεγε και ο κουλάβιτο. Κάνε μια προσπάθεια ρε φυτροσακούλα, σε παρακαλώ. Μα τι προσπάθεια να κάνω? Σκέψου καταράχτες. Υποσυνείδητο και τέτοια. Να, σκέφτομαι. Θα με κατουρίσεις. Να, μου έρχεται. Θα με κατουρίσει πολύ. Να, το νιώθω. Θα με κατουρίσει και μετά θα μου κάνει και τσισάκια. Μαλαπερδίτο. Αμόλα τα φιλτρώσουν τάνα. Τι αυτό ρε φιλτρώσιχαμα? Αυτό μου ήρθε να μου λύσω. Ρε σιχαμα, ρε Σαύρα. Τώρα δεν θα πάρω πτυχίο σε ηλουστράσιο χάρτη. Σε χαρτιά θα το πάρω. Έκανα και χειμωράκι ο απίστευτος ο μαλαπερδίτο. Τώρα που σου έκανα το θαύμα, θα με φασώσεις? Να σε φασώσω ρε Σαύρα. Έχω για άψισα ήρθα και φεύγω καφέ. Τι έπαθες ρε φιλτροσαπίλα? Τι έπαθες ρε φιλτροταραντούλα? Ερεθίστηκα. Σιγά ρε μωρό. Θα σε κατουρίσω απ' τη χαρά μου. شافوني نبغيها نديرها روايها رأيها الناس غير منا يديروا كيفنا Τότε οκ. Άρα τι κάνω
no ella trapo, ficticios, todos somos la perrito, que no ni kia, que te echa. Cantará el corazón, la razón de vivir. Cantará sin hablar ni sentir.